Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, Θεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ευσταθείου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη ενορία ταύτη, των ενοριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ως και πάντων που παρακολουθούντων την Ιεράν Λιτανίαν ταύτην, υγείας δε και θείας βοηθείας, υπερ αυτών είπουμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιώνιου αναπαύσεως, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, ηρωικός ημών αγωνισαμένων και ενδόξως πεσόντων, βάλετε και πεσχάτων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπτη μέλημα εκούσιοντε και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξεις τα ψυχάς αυτών, εν θα είναι και οι αναπαύονται τα ελέη του Θεού, τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθον. Επιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγία Εκκλησία και την ενορία ταύτη. Και πάσαν όλη χώρα να πολυμού λοιμού σεισμού, κατά ποτισμού πυρός μαχαίρας επιδρομή, άλλων φίλων εφηλίου πολέμου, και πνιδί θανάτου υπέρ του ήλαιον ευσμένη και διάλακτον γενέσεν, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν ότι γενώσεων, την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημών, εν της επιτυχημένης δικαίας του απειλής και λέησε ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούς εκείνων των Θεών ημών φωνής της Θεήσεως των ονομάτων. Ναι, αλλά εδώ έχει ένα γκάβο, είναι εξτάδρομο, στα Πασιά. Επάφησον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και τον ενθαλάσσι και αέρι μακρόν και ήλαιος γεννού ημιδέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημών ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και εσύ την όξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αείς και εις αιώνας των αιώνων.